Καλησπέρα σε όλη την παρέα. Καλησπέρα Αρχηγέ. Κάποιες ερωτήσεις που θέλω να μου κάνετε σε όλο αυτό το θεματικό τομέα που έχω αναπτύξει, είμαι έτοιμος να τις ακούσω. Αρχηγέ, έχεις να μας πεις κάτι για το τύμβο της Αμφιπόλεως? Ο τύμβος της Αμφιπόλεως δεν είναι τάφος. Όλοι γνωρίζουμε ότι είναι μια μυστική πόλη. Άλλωστε, ακόμα και στη σύγχρονη εποχή γνωρίζουμε ότι τα θησαυροφυλάκια των τραπεζών είναι πάντα στα υπόγεια. Πιστεύω πως η πόλη δεν είναι τίποτα άλλο και μόνο στην πόλη που κρύβεται μέσα και κάποιο αρχαίο θησαυροφυλάκιο, κάποια αρχαία κείμενα, σε περίπτωση δηλαδή που κάποια πόλη έπεφτε στα χέρια του εχθρού, ο θησαυρός της πόλης να μην βρισκόταν. Επίσης μπορούν να βρουν και άλλα πράγματα. Ίσως κάποια περίεργη τεχνολογία, όπως παραδείγματος χάρη ο υπολογιστής των αντικειθήρων και πολλά ακόμη. Πάντως δεν είναι τάφος, απλά ένας τάφος. Όποιος πει ότι είναι τάφος με ξένα. Άλλο. Αρχηγέ, μια ερώτηση. Είναι αυτό που λένε ότι υπάρχει πύλη μέσα στην Αμφίπολη, ισχύει αυτό? Όλοι γνωρίζουμε ότι ο Μέγας Αλέξανδρος όταν έφυγε και είδε και έφτασε μέχρι τα βάθη της Ασίας, έκλεισε πύλες. Η μυθολογία το λέει για τα τάρταρα, τους τιτάνους που πιστήκαν στα τάρταρα. Οπότε γνωρίζουμε ότι υπάρχει πύλη. Δεν είναι κάτι που το ξέρω. Υπάρχει πύλη και βέβαια ρωτήσουν κάποιοι να μην τη βγάλουν στην εκφύλη. Αυτό είναι το πιο γνωστό κόλπο. Όπως ξέρουμε την ανάποδη πυραμίδα της Κάκρα Μακάνα, όπου είναι το πραγματικό σημείο, τα πραγματικά τάρταρα. Εκείνη. Άλλο. Δύο λόγια για τα Νεφελίμ. Νεφερίμ. Ή αλλιώς η έκτοτε άγγελη. Το γράφει πρώτο διαβάστηκα στην Παλιά Διαθήκη. Το Νεφερίμ και δεν είναι τίποτα άλλο από αγγέλους. Τους λένε αγγέλους γιατί δεν μπορούσαν να επιτύχουν κατέβηκαν από τον ουρανό. Ήταν κάτι διαφορετικό, μάλλον ήταν εξωγήινοι που απλά κατέβηκαν από τον ουρανό και οι άνθρωποι το είπανε ότι είναι άγγελοι που κατέβηκαν από τον ουρανό. Αν δούμε τα Μαχαμπαράτα, την ειδική μυθολογία, αναφέρει για ιστάμενες πόλεις, ασημένες ιστάμενες πόλεις πάνω που κατέβηκαν από τον ουρανό και για κάποιες θεότητες που κάνουν μεταξύ τους πόλων. Βέβαια δεν ήταν τόσο φαντασιόπιχτοι οι Ινδοί να φαντάζονται πόλεις που ασημένες να κατεβαίνουν. Τα είδαν αυτά. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι σε συνδυασμό με άλλες μυθολογίες ότι είχαμε επισκέψεις εξωγήινων στη γη. Και τα Νεφερίμ δεν ήταν τίποτα από εξωγήινοι που κατέβηκαν στη γη και αυτό που λέει η Παλαιά Διαθήκη, που λέει ότι κατέβηκαν και καλά άγγελοι, δεν είναι άγγελοι. Όταν κατέβηκαν από τον ουρανό δεν σημαίνει ότι είναι άγγελοι πάντα. Ο άγγελος είναι κάτι το άειλο. Οπότε δεν είναι τίποτα άλλο από εξωγήινες μορφές. Άλλο. Αρχηγέ, και πώς όλα αυτά μας συνδέουν στη σπηλιά του Νταβέλη που λένε ότι υπάρχει και εκεί πύλη και είναι σφραγισμένη? Ναι, βεβαίως, η σπηλιά του Νταβέλη. Ξέρουμε πολύ καλά από τη γεωδεσία στο σημείο αυτό ότι ρολόγια δεν λειτουργούν, πηξίδες δεν λειτουργούν, δεν γίνανε σαν τρελές. Δεν είναι απλά ένα φυσικό φαινόμενο, μια γεωμαγνητική επίδραση. Είναι κάτι πολύ πιο ενισχυμένο, κάτι πολύ πιο δυνατό. Έχουν αναφερθεί ότι έχουν εμφανιστεί διάφορα περίεργα ανθρωπίδια. Οπότε μπορούμε να καταλάβουμε ότι κάτι κρύβεται. Ίσως έχει ανοίξει πριν και βγαίνουν διάφορα. Βέβαια, αν κάποιος δεν τα δει μπροστά του φυσικά θα πει ότι αυτά δεν υπάρχουν. Συνήθως ο κόσμος πιστεύει αυτά που βλέπει. Είναι το πιο λογικό. Όταν όμως το δει ο ίδιος, τότε πιστεύει σίγουρα. Για το τρίγωνο των Βερμούδων, Αρχηγέ, έχεις να πεις κάτι? Το τρίγωνο των Βερμούδων. Μάλιστα. Μια παρένθεση, Αρχηγέ. Ναι. Βερμούδες, Πόρτο Ρίκο, Φλόριντα, τι σχέση έχει αυτό το τρίγωνο? Λοιπόν, αυτό το τρίγωνο είναι πύλη. Οπότε ό,τι χάνεται πηγαίνει σε μια άλλη διάσταση.
Όταν λέμε πύλες, εννοούμε ότι φεύγουμε από μία διάσταση, από αυτή τη διάσταση που είμαστε τώρα και πάμε κάπου αλλού. Γι' αυτό έχουν χαθεί αεροσκάφη, έχουν χαθεί πλοία και δεν έχουν βρεθεί ποτέ. Ούτε συντρίμια ούτε τίποτα. Διότι όταν ακόμα και το Τιτανικό βρέθηκε το κεφάλι του. Πού ήταν? Ό,τι πλοίο έχει βρεθεί, έχει βρεθεί. Ό,τι αεροσκάφος εκεί. Καθένα έχει βρεθεί στη θάλασσα, που έχει πέσει. Σε αυτό το πλοίο δεν έχει βρεθεί τίποτα. Το παρόλο που ψάχνουν με υποβρύχια όλα. Οπότε αυτά τα εξαφανισμένα πλοία, αεροπλάνα και σχετικά κάπου έχουν πάει. Άλλο. Υπάρχει κάποια σχέση, αρχηγέ, ανάμεσα στο 12ο με την σημερινή μας θρησκεία, την Ορθόδοξη πίστη κτλ? Πολλές. 12 ήταν θέτο το Λίγου, 12 οι Απόστολοι. Ο Δίας είχε δύο μόρφες, τη θεϊκή και την ανθρώπινη. Ο Χριστός έχει δύο μόρφες, τη θεϊκή και την ανθρώπινη. Οπότε βλέπουμε πολλά κοινά. Τίποτα δεν είναι το τυχαίο. Και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι απλά το 12ο ήταν μια... δεν ήταν φαντασία των Ελλήνων, ήταν κάτι που είδανε προϊστορικοί άνθρωποι και αυτό συνεχίστηκε με μορφή φιλοσοφικής ανησυχίας. Δηλαδή συνδυάζανε τη γεωργία με κάποια θεότητα, όπως ήταν η Άρτεμις, τη θάλασσα με τον Ποσειδώνα και τα σχετικά. Είναι περισσότερο κάτι φιλοσοφικό. Ενώ η Ορθόδοξη πίστη είναι μια πραγματική πίστη. Αυτή είναι η διαφορά. Δεν είναι το 12ο θρησκεία, είναι περισσότερο φιλοσοφία, είναι επιστήμη. Δεν μπερδεύουμε την επιστήμη με τη θρησκεία. Και τότε βγάζουμε ένα διαφορετικό αποτέλεσμα. Άλλο. Και μια τελευταία ερώτηση για να κλείσουμε, αρχηγέ, για τον Νιμπύρου. Κάποια λόγια, γιατί βλέπω... Ο Νιμπύρου είναι ένας πλανήτης που έχει μια μεγάλη τροχιά γύρω το... κάνει μια μεγάλη τροχιά εικοειδής γύρω από το πλανητικό μας σύστημα. Λένε ότι το Δεκέμβρη θα έχουμε 6 μέρες νύχτα. Εγώ πιστεύω πως ο Νιμπύρου θα μπει μπροστά στον ήλιο και θα έχουμε τόσες μέρες νύχτα. Αλλά δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς είναι ο πλανήτης. Είναι ένας απλός πλανήτης, είναι ένα διαστημόπλιο. Εγώ πιστεύω ότι είναι διαστημόπλιο. Κάποιος έχει πει ότι έρχονται οι προγόνοι μας μετά από χιλιάδες χρόνια ταξιδιού. Πιστεύω πως πρέπει να είναι αυτό. Εκεί θα βγουν πολλά στη φόρα. Εκεί θα μάθουμε πλέον το πραγματικό, η πραγματική μας ταυτότητα. Ποιοι είμαστε, τι είμαστε, είμαστε από αυτόν τον πλανήτη, είμαστε από άλλον, τι γίνεται. Αρχηγέ, να ρωτήσω κάτι. Αυτό υπόθηκε και από τον κύριο του Λάτο, τον Παναγιώτη. Τον ασπάζεστε γενικά? Ο Λάτος Παναγιώτης έχει πολύ περιστατωμένη γνώμη, αλλά σε κάποια αντικειμένα σωστά. Πιστεύω πως οι γνώμες μας συγκλίνουν σε αυτό. Διότι το έχω ακούσει ότι σε πολλά θέματα συγκλίνουν με την άποψή μας. Και μια λεπτομέρεια για να κλείσουμε, τι πρέπει να κάνεις ο Έλληνας τώρα για να προστατευτεί από όλα αυτά? Δεν έχει ο Έλληνας να ακολουθεί κάτι για να προστατευτεί. Ο Έλληνας το μόνο που πρέπει να κάνει είναι να πιστέψει σε αυτό που είναι και να δει την αλήθεια όταν κάθεται ο Έλληνας κλαίγεται την οικονομική του κατάσταση και τη σημερινή του κατάσταση. Είναι πολύ λογικό να μην έχει το μυαλό να σκεφτεί κάτι το οποίο έρχεται. Αυτό ήταν το τέχνας μας που εφαρμόσαν κάποιοι ώστε να μην σε αφήσουμε να σου πιέσουν, δηλαδή να μην σε αφήσουμε να σκεφτείς να ήθελα. Ίσως δεν τους συμφέρει. Ίσως αν θα έρθουν οι μπύρου που πάμε πριν, θα έρθουν πολλά, οπότε πρέπει να είσαι σκλάβο οικονομικό, να μην αντιδράσεις, να μην ξεχωριστείς, να ζούμε αυτή που θα πει. Άλλη μια ερωτησούλα. Κολλάει το ενδεχόμενο το ότι βρέθηκε η Αμφίπολη τώρα και ξεκινήσαν σκαφές με το τι θα συμβεί στις 6 Δεκεμβρίου με τον Νιμπύρου? Βέβαια κολλάει. Έχουμε πει ότι η Αμφίπολη είναι τόσο αποκριθεί πολύ, έχει και διαθέτει μια πύλη σε άλλη διάσταση. Οπότε αν υποθέσουμε και από τις κάρτες των Ιλουμινάτι ότι δείχνει
κάποια δαιμόνια από κάπου. Δεν πιστεύω ότι όχι απλά πολλά. Είναι κάτι αλυσιδωτό. Πύρου και πύλη αφίπερος. Οπότε θα περιμένουμε πολλά καιρό. Ό,τι τόσο χρειάζεται. Είχατε πει στην επόμενη διάλεξη που είχατε κάνει ότι ήμασταν από τον αστυνομισμό του Σύριου. Σωστά. Δεν το αναλύσατε. Λοιπόν, το πλανητικό σύστημα του Συρίου έχει έναν ήλιο και 4 πλανήτες. Το ελληνικό γένος κατάγεται από τον 4ο πλανήτη του Συρίου. Και ασφαλώς για κάποιο λόγο έφυγε από τον πλανήτη του και με την εγκαταστάθηκε εδώ. Υπάρχουν αναφορές στα ορφικά και στα Μαχαμπαράτα, στα Γιαρβάνα συγκεκριμένα στην ειδική μυθολογία, αλλά και σε άλλες μυθολογίες άλλων λαών, ότι όντως έχουν έρθει εξωγήινοι στη γη. Οπότε αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να σκεφτούμε ότι το ελληνικό γένος βάσει των οπτικών κειμένων και άλλων αρχαίων κειμένων του Λουκιανού, του Αριστοτέλη, του Πλάτωνα, ότι όντως το ελληνικό γένος κατάγεται από κάποιον άλλον πλανήτη. Ξεχνάμε ότι ο Λουκιανός αναφέρει για μάχες του διαστήματος, για κάτι περίεργες μάχες. Ο Λουκιανός δεν ήταν ένας φιλόσοφος απλά που ήταν φαντασιόπλος. Κάτι είχε δει, κάτι είχε ακούσει. Φαντασία των ανθρώπων εκείνη την εποχή, δεν υπολογίζουν και είχαν τηλεόραση, ίντερνετ, όλα αυτά, ήταν πολύ περιορισμένη ως και καθόλου. Ένας άνθρωπος που έχει δει τηλεόραση, που έχει δει ίντερνετ, που έχει δει τα πράγματα, έχει πλέον επικοινωνία με φαντασία, μπορεί να φανταστεί τα πάντα. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν είχαν αυτά τα προνόμια, να το πω έτσι, οπότε αυτά που γράψανε κάπου τα είδαν ή κάπου τα ακούσαμε από κάποιους άλλους που τα είδαν. Οπότε γι' αυτό στοιχειοθετούμε ότι όντως το ελληνικό γένος κατάγεται από άλλον πλανήτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Γιάννη Μαρκετάκη.